Πού είστε εσείς ρε, πού είστε εσείς. Πού είστε εσείς ρε. Να και ο Λαμπραντόρης. Λοιπόν, έχουμε 3 σετεράκια και 3 Λαμπραντόρης. Ποιος τα θέλει αυτά? Πού είσαι μωρέ, πού είσαι μωρέ εσύ, πού είσαι εσύ ρε, πού είστε εσείς. Πάμε από εδώ. Πάμε να δούμε και τον άλλον να. Πού είσαι εσύ ρε. Ναι, νάτος κι άλλος. Νάτος. Λίγο αρρωστούλικο φαίνεται. Είναι 40 ημερών. Θα παρακαλούσα κάποιος αν θέλει. Ευχαριστούμε πολύ.